σας παιδιά, κάτσαμε να κάνουμε βίντεο σήμερα να παίξουμε Fortnite. Πριν πήγαμε να βγάλουμε ένα βίντεο, αλλά μας τη χάλασε. Πήρε κάποιος τηλέφωνο. Για να μην ακούγεσαι. Για να μην ακούγεσαι, βγάλε από τις ρυθμίσεις στο μικρόφωνο. Το έχω βγάλει. Για κάτσε εγώ να στο βγάλω. Όχι, να το έχω κλειστό τώρα, δεν χρειάζεται. Όχι βρε αυτό. Στο έχω κλείσει και αυτό σου βγάλω για να μην έχω τέτοιο. Ωραία, πάμε παιδιά. Έγινε μια βλακεία πριν γι' αυτό. Δεν... Έτσι αργά. Δεν είναι εδώ πέρα το Batmobile. Το πήρανε. Δεν το έχουν πάρει, μάλλον δεν είναι εδώ πέρα, δεν μπορούν να το πάνε τόσο γρήγορα. Καλά μπορούν, αλλά είναι πολύ... Τσάκο, πού είσαι? Τσάκο. Είναι Έτσι εδώ πέρα, λέγεται. Έτσι λέγεσαι. Ναι, όντως λέγεται έτσι, μου αρέσει. Τσάκο. Μιτσάκας παπά. Κάτω παύλα παπά. Έλα που είσαι. Παπά. Εδώ πέρα, πήγαινε πάρει κανένα τσέστ. Εδώ μέσα είναι. Hello, εδώ. Δεν ξέρω πότε. Hello, πού είσαι ρε? Δεν ξέρω. Πού είσαι ρε? Έλα εδώ που είμαι. Δεν βλέπω καν το nickname σου. Τι? Δεν το βλέπω. Κοίτα που... Ρε, πού είσαι εκεί πάνω? Σε κάτω άρα. Εδώ κάτω έλα, εδώ που είμαι. Σου βάζω mark. Εδώ έλα. Εδώ κάτω έλα. Ανάσε. Πάμε να Ανάσε, σκοτώσουμε βέβαια. τον boss παιδιά, να πάρουμε το όπλο του. Θες να το πάρεις εσύ? Εσύ, εντάξει, θα το πάρω γιατί δεν έχω τίποτα. Ναι, θα το πάρεις εσύ και όταν τέτοιο. Λοιπόν, πάμε να σκοτώσουμε αυτό εδώ πέρα. Θα σου πω. Όχι! Έχασα ένα Πήγαινε πάρε όπλο. Έλα μου άρεσε όπλο. Βασικά πάρε αυτό εδώ πέρα. Πάρε αυτό εδώ. Πάρε αυτό εδώ πέρα και σκότωνε. Πάρε για μερικές σφαίρες. Γιατί έλα και μετά μου το δίνεις σήμερα, εντάξει. Λοιπόν, έχει ένα καλό όπλο εδώ πέρα. Έλα. Όχι, περίμενε, θα σου πω. Θα βαρέσω εγώ. Εδώ πάμε. Πυροβόλα. Έλα. Πυροβολάω κι εγώ, Πυροβόλα. Πιο κοντά, έλα. Έχω δύο σφαίρες. Τι? Δύο σφαίρες έχω. Τι, πότε πρόλαβες ρε? Δεν ξέρω όλες. Να τις χαλάσω. Ναι, χάλασε τις πάνω της. Δεν έχω άλλες. Μπράβο, έλα. Τι κάνω. Πήρα το όπλο. Δύο σφαίρες είναι αυτό. Θα το πάρω. Αλλά δεν έχω σφαίρες. Πατώ, όχι! Δεν το κάνω, έλα το κάνε με. Τι κάνω. Σκότω τον. Δεν έχω όπλο. Αφού είχες ρε. Δεν είχε σφαίρες. Πω ρε φίλε. Εντάξει, πάμε ξανά. Εξάλλου δεν ήταν και... Ναι, πάμε ξανά. Play again. Πλέον. Ωραία φίλε μας, πού το βρήκε αυτό στο μόβ το σνάιπερ τόσο γρήγορα? Epic. Καλά, αυτός παίζει δεν είναι καμένος. Όχι ρε, δεν έχει σημασία αυτά. Και ρόλο παίζει το καμένος άμα παίζει όλη μέρα και είναι έτσι. Μαμά, όχι δεν θέλω τώρα. Δεν θέλω τώρα, εδώ θα έρθω σε 2 ώρες. Κι άλλο είναι. Εντάξει μαμά, το κλείνω. Εγώ είμαι ο δεύτερος τύπος. Παλιά ήμουν ο πρώτος. Όντως, θα δεν σηκωνόμουν από την καρέκλα. Έλεγες μαμά, δεν θέλω, μαμά. Δεν ήθελα να σηκωθώ καν. Λοιπόν, τώρα ακολουθάς εμένα, δεν πηγαίνεις από εδώ και από εκεί, γιατί δεν πολύ ξέρεις. Εντάξει, με πολύ άσχετος. Όντως. Connecting. Θα μου φάνεις έχει καμιά κάμερα. Παλιά, ήταν καλύτερος. Τώρα είναι... Ναι, παλιά έπαιζα σχεδόν κάθε μέρα. Μην το διαγράψεις όμως. Όχι, αλλά κρατάει πολύ χώρο τώρα και δεν Σίγουρα μπορώ να μόνο. δεν κολλάνε τα παιχνίδια με αυτόν το θέμα. Και Roblox, Rival, τέτοια κολλάνε. Και πού είσαι? Είσαι, εγώ έχω μπει ναι. Ναι, εσύ είναι μικρό. Μικρό, σε 5 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, άκουμε, Ανάσε μανάβη. Sorry. Μη λες τέτοια. Εντάξει, δεν είναι και κάτι λες. Όχι, λοιπόν, πέφτουμε εδώ. Εκεί θα σου πω, θα σου πω. Περίμενε τώρα. Πέσα. Θα πέσουμε εδώ που... Όπα, πέφτουν πολλά άτομα. Άκυρο. Πάμε. Άκυρο εδώ πέρα. Εδώ. Εκεί. Καλά είμαστε. Και εκεί, γιατί πέφτουν πολλά άτομα.
Για τον Batmobile. Το δεν είναι το Batmobile, το Batmobile είναι εδώ. Πάμε όμως τώρα εκεί γιατί εκεί πέρα ήταν πολλά άτομα. Ακολούθαμε. Εγώ πάω στο σημείο εκεί πέρα. Δεν χρειάζεται Να να πήγε. πας ακριβώς εκεί. Λοιπόν, εγώ έπεσα λίγο πιο πίσω. Θα να βρω όπλο, έχω βρει chest. Να συναντηθούμε μετά κάπου κοντά δηλαδή, γιατί δεν γίνεται. Πάω να λουτάρω. Γιατί το μάτι μου. Θα δω. Ωραία. Πάω να βρω chest. Είμαι σε ένα μαγαζί. Ωραία, εγώ βρήκα το όπλο. Εγώ βρήκα ένα όπλο. Όχι. Ναι, βρήκα όπλο. Κάτι πάνω κάτι εκεί. Δεν ξέρω καν τι είναι. Έστω έχω ένα όπλο κάτι. Βρήκα για να λύσουμε ζωή. Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Να γεμίσεις Ζωή, αυτό, τι είναι αυτό, σπίδα. αυτό εδώ Το πέρα μπλε, το το μπλε. σπίδα, μπράβο. Healings. Χιλάρες. Όχι! Σπίδανα! Πού Άρε κάποιος καμένη. Κάτσε αυτό. Μάλλον ο Δημήτρης πρέπει να κουβαλήσει. Τι πρέπει. Τι μάλλον. Γιατί πρέπει να κουβάλεις. σε 200 δευτερόλεπτα δεν θα μπορείς να μου κάνεις πάλι revive. Ποιος το είπε. Έτσι δεν είναι. Ναι, Για να πάρεις την κάρτα μου. αυτό πρέπει να κάνω. Σου το πέρασε φαγέ. Όχι, μία... Τι! Ρε, δεν προλαβαίνω να φωτώ. Να, αυτή. Δεν προλαβαίνω να φωτώ, ενώ και έρχονται οι άλλοι ρε φίλοι, δηλαδή τι να πω. Πάμε play again. Playing game. Play again, όχι play game. Εντάξει, τώρα κάτσουμε να κολλήσουμε τώρα στα αγγλικά. Ο ένας ξέρει, ο άλλος δεν ξέρει. Εντάξει, πού να πέσουμε δηλαδή για να έχουμε λίγο την ησυχία μας, δηλαδή εδώ πέρα δεν Εντάξει, είναι. τώρα είναι σαν να παίζεις μόνος σου, δεν το σκέφτεσαι καλά. Ναι, λίγο. Αλλά και πάλι σκότωσα τον έναν, ήρθε ο άλλος, με σκότωσε πάλι κι αυτός. Μάλλον team ήταν. Φάτονε. Ναι. Φάτονε. Φάτιν. Γιατί με τον άλλον είμαστε. Φάτο. Είναι κι άστοχος πάνω. Εντάξει, βγήκαμε. Είμαστε στα 8 λεπτά. 8 λεπτά κάνουμε βίντεο. Το Άντε ρε. Δεν θα νικήσουμε τίποτα. Πρέπει να βγούμε έστω το Top 20. top 20. Ή και top 10 μαγική. Δηλαδή πρέπει να κουβαλείς όλη την ομάδα. Πρέπει να σε κουβαλείς. Έτσι. Κουβάλεις. Όχι ρε. Αλλά με φάνησε Θα καλά. πέσουμε κάπου ήρεμα. Κάμερα είναι καλά, είναι Και καλά. είναι καλά είναι κάπου. Πρέπει να πέσουμε φαινομέ. Όχι. Εντάξει. Θα πέσουμε κάπου ήσυχα να ρουτάρουμε και Εγώ έχω μπει. Το ξέρω εσύ, μπαίνεις πιο γρήγορα επειδή... Είναι μικρή συσκευή. Καλά και εσύ έχεις Fortnite στο κινητό. Ναι, απλά θα παίξουμε τώρα από το PlayStation. Γιατί έχει καλύτερα γραφικά. Ναι. Λοιπόν, δεν θα πέσουμε εδώ ή να πέσουμε πάλι εδώ πέρα. Θα πέσω πολλά του. Να πέσουμε πάλι εδώ, Πέσουν να άτομα. το σκάλουμε. Όχι. Θα πάμε κάπου save γιατί θα Εσύ πετάξω. safe που δεν υπάρχει εδώ πέρα που είναι κοντά. Πέσω τώρα εδώ πέρα και ξέρω που θα σε πάω κάπου που είναι full safe. Θα ρουτάρουμε με την ησυχία μας. Εντάξει, Ναι. πες έτσι πρώτα. Εκεί πέρα που είναι το Batmobile απλά το έχουν πάρει. Δεν ξέρω που το έχουν βάλει. Εγώ πέσα ακριβώς έπεσα. Εδώ πέρα, εδώ κάτω έλα. Πού είσαι, είμαι. Εδώ κάτω. Πίσω. Πού είναι αυτό το Batmobile. Εδώ κάτω έλα. Ανάσε. Εδώ πέρα έλα. Έλα. Έλα να τουτάρουμε εδώ πέρα με την ησυχία μας. Εδώ πέρα δεν έρχονται πολύ. Εγώ βρήκα ήδη shotgun. Έχει δύο chest, το ένα εσύ, το ένα εγώ. Πούντο. Το άλλο εκεί πέρα είναι. Βρήκα sniper. Καλό είναι αυτό. Ο sniper. Πού είναι αυτό εδώ. Εκεί πέρα, αυτό εκεί. Το χρυσό ρε.
κάτι. Λοιπόν. Ποιο χρυσό, δεν ξέρω. Εδώ κάτω ρε, είσαι τυφλός αγόρι. Ναι, τυφλός μου, δεν ξέρω καν. Εδώ πέρα, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Σκαρφαλώνω. Έλα εδώ, έλα εδώ, να το. Να το. Πολύ άσχετος. Πάτα ρε, άνοιξε. Τα παίρνω τα πάντα. Άρα τα όλα. Βρήκα ένα που έχει 40 σφαίρες. Ας το πάρω αυτό για να δω τα πάντα. Πρέπει να βρω ένα κανονικό όπλο. Βρήκα. Ωραία, αφού βρήκα, κάτσε να φτιάξω τα όπλα μου λίγο. Περίμενε. Εδώ, λοιπόν. Πρέπει να βρω και, άμα βρω και healings, για Εγώ βρήκα ένα πάντα. εδώ πέρα. Εδώ. Τώρα τα. Έλα εδώ. Πολύ γρήγορα. Άρα ένα χιλιάρι. Όχι με το όπλο. Όχι ρε, μη τέτοιο που τρόμαξα, λέω ότι... Κάτσε λίγο να τέτοιο. Σπάσω εδώ τα. Ωραία, βρήκα μια 50 τώρα για καλά. Ωραία. Το πάτωμα θα πέσει. Θα πέσει το πάτωμα. Σιγά. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε τώρα. Γιατί θα κλείνει ο κύκλος και δεν θέλουμε να είμαστε τώρα. Πάμε να σκοτώσουμε αυτήν εκεί πέρα να πάρουμε το χρυσό πράγμα. Ξανά. Α, και είχε και εδώ chest, να το πάρουμε το chest. Ό,τι έχει πάρει το C. Έχει κάτι πάρα πολύ καλό. Α, πάρ' το. Είμαι γεμάτος, κάτσε να τα βγάλω αυτά, τους γεμίζω. Φτιάξε καταρχάς τα όπλα σου. Πέτα αυτό εδώ πέρα. Είναι γκρι πιστολάκι αυτό που κρατάς. Πέτα το. Έτσι. Ναι, Μπράβο, ναι, πάρε αυτό. γιατί μου Και φτιάξε λίγο τα όπλα σου. Γιατί ξέρω ότι θα είναι χάλια. Και. Έχω και το sniper, μπορώ να τους βγάλω πολύ μεγάλο. Μπορώ να τους βγάλω κόμπλεξ. Κόμπλεξ. Πάμε τώρα γρήγορα. Θα ρίξω τώρα μία με το sniper πρώτα. Hello. Θα σου βοηθήσω. Ναι, εννοείται πως θα βοηθήσεις. Ωραία. 3. Πάμε, πυροβόλα. Ωραία, ωραία. Είδες, με το που Λέω, σου σφαίρες. έβαλα ήδη πολύ κόμπλεξ. Πάμε το τέτοιο. Δεν έχεις όπλο, την πυροβολά. Έχω, αλλά είναι 49 σφαίρες, δεν θα ήθελα να το Πού, φαντάσω. τι κάνει εκεί πάνω αυτή. Εγώ είμαι άρωτος. Ωραία, δώσ' του. Ανάσε. Είμαι άστοχος. Βάζω εγώ με το σπαθάκι. Πάει εκεί κάτω. Μπράβο. Ωραία, τέλεια. Κάτσε λίγο εδώ ένα τέτοιο. Μπράβο, εκεί, μπράβο. Τώρα δεν πρέπει να χαλάω τόσες σφαίρες. Δεν ξέρω, έχω 49 σε ένα όπλο και δεν θέλω να τις χαλάσω. Λοιπόν, πάμε τώρα, φεύγουμε γρήγορα. Ωραία, πάμε. Ακολούθαμε. Βασικά, έλα εδώ. Με το δίπλα μου. Μην ακίνητος. Τι έκανα. Έκανα βλακεία. Πάμε τέλος πάντων τώρα. Ωπα, άτομο. Όπλο, έχω όπλο. Dead. Α, κοίταξε, θα σας πω. Με χώρισα. Τι καλό έχει. Πέθανες, όχι. Όχι, δεν πέθανα ρε. Παίρνουμε αυτό. Πάρε εσύ αυτό, αυτό εδώ πέρα το μου. Πάρε το εσύ αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Τέλειο. Κάτσε να πάρω και αυτό, κάτι που θέλω. Οκ, τέλεια. Καλά είσαι. Αυτό εδώ πέρα όμως το legendary του πιστολάκι πρέπει να το αφήσουμε τώρα. Δεν μπορώ να το αφήσω τώρα. Κάτσε πιο 250 να είμαι full στα σπίδα. Εντάξει, κάτσε να πει κι εγώ λίγο. Είμαι 50. Έχω και μια 50, έλα. Όπα. Κάτσε, κάνω κάτι. Έτοιμος. Ξάωρα Έλα εδώ. Κάτσε, πού είσαι. Σκότωσα. Αχα. Σκότωσα πολύ γρήγορα. Ωραία, μισό λεπτό. Τον πάω. Έχεις χώρο να πάρεις αυτό εδώ πέρα. Μισό λεπτό. Τι έχω, χώρο δεν έχω, είμαι γεμάτος με όπλα. Αχ. Και μπάντα. Όχι, πέταξε με 50 χαστικά. Λοιπόν, πάμε. Θέλω να είμαι γεμάτος με όπλα. Να έχω κάτι να τέτοιο. Κάτσε ρε, πόσο χρόνο τρέχεις. Επειδή έχω αυτά εδώ πέρα τα πραγματάκια αυτά εδώ πέρα στα πόδια μου. Τα μπούς. Αυτός ο τέτοιος.
Μισό. Εντάξει, συνέχιση. Ναι. Παιδιά, μιλάει λίγο στο τηλέφωνο τώρα, γι' αυτό λίγο θα μείνει. Μην πας μέσα στο δωμάτιο! Ναι. Μιλάει στο τηλέφωνο το 2 μισό λεπτό. Γι' αυτό είναι λίγο μόνος μου. Συγγνώμη, παιδιά. Τους είπα ότι μιλάς, δεν μπορείς. Δεν γίνεται. Έλα λοιπόν, φεύγουμε τώρα. Ελπίζω να μην είναι ακουστικά. Καλά γι' αυτό. Εντάξει, δεν πήγα και στο δωμάτιο, εκεί άκουσα το δωμάτιό σου. Λοιπόν, μια βάρκα, έλα την πάρουμε να φύγουμε, έλα να την παίζουμε. Εάν πας πολύ γρήγορα. Κολλάω. Μην πεις. Κοίτα που πάω. Μπες, τετρά, μπες. Μισό. Άντε! Με φουλάσχετος, sorry. Οφ. Εγώ έχω έτοιμο το όπλο, μήπως έχει κάποιος. Κακός, βγες, αλήθεια, βγες. Τι κάνεις? Όχι, κάποιος πυροβολάει. Πού είσαι? Εντάξει, τον έφαγα. Εντάξει. Μπρο, δεν έχω κάνει τίποτα εγώ. Δεν πειράζει, Καλά μόνο εσύ. θα μάθεις. Πάμε όλα. Πάμε όλα. Μπορώ και να χτίσω, το ξέχασα. Να χτίσω λίγο. Πα. Γιατί να χαλάς έτσι απλά πράγματα. Όχι, απλά χτίσα δύο. Πού είσαι? Δύο πυριγάτια, δεν είναι αυτά. Σκάλες δηλαδή. Σκάλες δεν είναι αυτά. Κοίτα, εδώ πρέπει να κάνω το γύρω. Ναι, γιατί Ο κακύκλος πλησιάζει. Έχουμε μείνει 33 άτομα. Αυτός είναι ο στόχος μας. Είναι ένα... Στο 30 το 20, εντάξει. Έχεις μικρές σφαίρες. Μικρές πέρες. Μικρές. Για κάτσε λοιπόν να δούμε. Έχεις περίμενε εδώ. Πού πας ρε, περίμενε. Για να δούμε. Όχι, δεν παίζει να. Αυτές εδώ εννοείς. Όχι ρε φίλε, δεν έχεις ούτε μία. Ρε αυτά, βάλτε στο τέλος. Εντάξει, δεν πειράζει. Εδώ. Αυτό εδώ. Πέτα ένα. Γιατί? Πέτα ένα, ξέρω εγώ τι σου λέω. Κράτα δύο, πάρε αυτό. Πάρε το μπλε. Πώς το φτιάχνεις, όχι. Μην έρχονται μόνο άτομα. Δεν έρχονται, φτιάξε αυτά εδώ. Αυτό πετώ. Αυτό εδώ. Όπου ξεπληρώνω. Έτσι. Μην έχεις τρία όπλα γιατί πρέπει να... Έτσι όπως τα έχω εγώ πρέπει να κάνω οι κανονικάκες. Όπλο, shotgun, sniper και τέτοια. Έτσι πρέπει να είναι κανονικά. Λοιπόν, Κουράστηκα. Λοιπόν, δυστυχώς αμάξι τώρα παιδιά δεν είναι. Αύριο πάμε στις μικρές σφαίρουλες. Περίμενε, σπάω λίγο εδώ πέρα τώρα για να πάρω... Βοηθάω κι εγώ. Πάρε shotgun. Πάρε shotgun αυτό εδώ πέρα, πάρε και αυτά. Πάρε και το shotgun. Κάτσε. Πήρα αυτά εδώ που έχεις και εσύ. Ωραία, πέτα όμως ένα όπλο, πέτα το πράσινο, το μπλε το όπλο να πάρεις το shotgun. Να σου χρησιμεύσει. Πάμε. Πήρα. Τώρα έχω κι εγώ αυτά τα boosters. Πώς τρέχεις με αυτά? Έτσι. Ναι. Οκ. Άρα εκεί δεν θα πρέπει. Μην εξοδεύω όλα τώρα. Δεν έχω τίποτα. Πώς πήγες εκεί πάνω? Ανάσου. Βρήκα σφαίρες sniper. Δεν βλέπω όμως και πουθενά τώρα. Αυτό είναι άχρηστο. Έχει μέσα Κότσες, το ανοίξω εγώ εσύ. Εσύ. Δεν έχει κάτι, όχι. Πάμε. Ακολούθω. Παιδιά, συγγνώμη που δεν σας μιλάω, απλά θέλουμε να πάρουμε Victory. Top 16 είμαστε.
εκεί. Είμαστε 16. Έχουμε πολύ καιρό να βρούμε άτομα. Έχουμε πολύ ώρα να βρούμε άτομα. Ναι, έχω 3 kills, εσύ πόσα έχεις? Δεν. Πόση ώρα κάνω βίντεο? 20 λεπτά ακριβώς. Μια χαρά. Πάμε βενζινάδικο. Μπορούμε να κάνουμε αμάξι. Νομίζω βρήκα. Και αυτά που έχουμε στα πόδια μας τελειώνουν, πότε είπα. Ναι, τελειώνουνε. Ω. Δεν είναι έτοιμο να σπάσουν. Ναι, εντάξει, ναι, αρχαία. Δεν είναι αρχή, δεν είναι τελειώνουν. Λοιπόν, έλα, βρήκα αμάξι καλό φορές. Κάτσε. Ω, βρήκα. Σω. Όχι, δεν θέλω να το οδηγάω. Σε οδηγάω. Ωραία, τέλεια, βρήκα και καινούργια. Εγώ οδηγάω μπες. Κάτσε. Πάμε. Α, πρέπει, γιατί βρήκα 50, πρέπει να χιλιάρω φουλ να είμαι. Εγώ είμαι 100 στη ζωή και 50. Εγώ εντάξει, νομίζω καλά είμαι. Εσύ καλά είσαι, εγώ δεν είμαι. Εγώ τώρα είμαι καλά. Πάμε. Και πήρε. Πάμε. Πάμε στις μάχες. Βίντεο εδώ αυτό. Γιατί δεν στρίβει το μάραφετ? Χαλασμένο. Τι είναι τόσο ήχος. Δεν καταλαβαίνεις. Ω, το άτομα. Εδώ κάτω έχει. Να το. Κατεβά. Όπα! Φύγε. Γιατί να, σκότωσα τον έναν. Μπράβο. Αλλά είμαι πεθαμένος. Δεν πειράζει. Δεν δράσεις. Τους έχεις. Ναι, Εγώ έχω ρε. σκοτώσει τον έναν. Πήρες ένα kill. Μπράβο. Δεν πειράζει. Πήρες ένα kill. Ναι. Τον πήγα κάτω, δηλαδή ήταν έτσι. Α, δεν είναι αυτό. Δεν είναι. Δεν πειράζει. Πάμε play again, πάμε ένα τελευταίο. Α, είναι και 11. Πάμε τελευταίο. Πάμε άλλο ένα. Πάμε άλλο ένα. Άντε, πάμε άλλο ένα. Έλα, μπράβο. Έλα, στείλει καλύτερα. Ω, αυτά ακούστηκε. Για να δούμε, παίζουμε 22 λεπτά. Στήκε 17. Στην μπάλα. Δεν μιλάω από το λίγο, αλλά δεν φορτώ το λίγο. Αχ, ρε ποιοι σε παίρνουν τηλέφωνο όλη την ώρα. Τι ξέρω. Δεν λέμε ονόματα. Τα ονόματα δεν λέμε επειδή ζητήβουν. Όλα καλά πάντως. Να μου κάνω εντάξει. Για πρέπει να σου κάτι, δεν ξέρω τι θα νιώσω. Έλα ρε ξάδερφε, το όνομα του ξεκινάει από... Το όνομα του ξεκινάει από... Δεν ξέρω και τελειώνει σε σου. Μη... Ούτε καν τα ξέρω. Κοροϊδεύω, δεν είναι έτσι το όνομα του, αλήθεια σας λέω. Το όνομά του είναι Σταύρος. Τι γίνεται ρε Σταύρο? Ωραία, τι λέει. Όχι όντως, έτσι. Ούτε καν. Οκ, εντάξει, κοροϊδεύω παιδιά. Πέφτουμε εδώ. Εντάξει, το μόνο που ξέρω είναι ότι άμα ο παπάς μου είναι Σταυρουλάκης, είναι και εμένα Σταυρουλάκης. Ναι, είναι Σταυρούλας. Σταυρουλάκης. Πούνα ρε. Εντάξει, δεν με λες και Σταυρουλάκη, δεν πειράζει. Έλα ρε Σταυρούλα. Έλα Σταυρουλάκι πάμε. Α, εκεί πέφτεις. Ραχ. Πάμε εδώ και μετά πάμε στο βενζινάδικο. Μπενζινάδικο. Εκεί, μην δεν το βγάζω το μάτι. Ανοίξω μικρόφωνο, εντάξει. Μην ανοίξεις. Γιατί τι θέλει. Είναι σπαστικό. Δεν ακούγεται. Πολύ σπαστικό. Εγώ λιτάρα τώρα. Στο 11 σπάστη US. Και εγώ σπάω ένα κεραμιδάκι. Ω, δεν έχω κόμπι. Κάτσε να σπάσω και αυτό εδώ. Okay, dead. Δεν τη γλάστα. Βρήκα αμάξι. Αμάξι. Ναι, εδώ, αλλά δεν έχω βρει chest. Ρε, μαθαίνω κι εγώ. Πήρα, γιατί τα παίρνω από μόνος μου. Εντάξει, άλλο mobile και άλλο Αυτό το αμάξι πατρίστης. δεν μπορούμε να το μετακινήσουμε. Βρήκα ένα όπλο, 40 σφαίρες, εντάξει.
Και τίποτα. Άτομο εδώ πέρα, θα το σκοτώσω. Θες να έρθω. Σφαίρες. Όχι. 68 τώρα. Έρχομαι για βοήθεια. Άτομα εδώ, θα τους σκοτώσω. Πού Χαρτί. στο καλό είναι. Τους βρήκα. Αχ, Τώρα είναι κάμερα. απλά δεν παίζω καν κανονικά. Όπα! Όχι, Μην πεθάνεις. Θα πάρω την κάρτα Καλό σου. με έχω. Έχω μόνο ένα οπλάκι, δεν έχω κάτι άλλο. Το σκοτώ και από πίσω, μπράβο. Δεν πειράζει, τον έφαγα εγώ, όμως δεν πειράζει. Κι άλλο άτομο, κι άλλο άτομο. Όχι! Πώς πέθανα με ένα χ. Έλα, το σκότωσα. Κάτσε λίγο να πάρω το σουμπίλο αυτό εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Μην κουνιέσαι. Sorry. Έλα, σύφιε. Άρε Μιτσάκο. Παπά. Παπάς. Εγώ έχω 30, κάτσε να γεμίσω λίγο με το medkit αυτό. Μπομ. Οπα, πού πήγα ρε. Ωραία, 100 Εγώ πέταξα ρε. στα ουράνια. Βέβαια και αυτό. Μπορεί να κάνω και σήμερα κανένα shot στο κανάλι μου, μπορεί. Πάντως σήμερα έκανα ένα με το Ganjar. Α, πες αυτό που ήθελες που δεν για το ποδόσφαιρο. Α, ναι, δηλαδή όπως έχω παρατηρήσει, δηλαδή τα βίντεο που κάνουμε ποδόσφαιρο δεν πάνε και τόσο καλά, δηλαδή δεν τα βλέπει καθόλου σπορ. Δεν τα βλέπουν πολλοί θεατές. Βρήκα ένα μποτάκι, όπα! Ποιο. Ένα μποτάκι εδώ. Ας. Δεν το έχω πειράξει. κάτι. Να μην το σκοτώσω. Που μην τον πειράξει τώρα. Α, μπορεί να γίνει φίλος μας. Τον κάνουμε φίλο μας. Μπορώ να σκοτώσω. Τον κάναμε φίλο μας. Μπράβο, μας χιλάρει τώρα. Thanks. Τον κάναμε φίλο μας. Πρώτος τώρα έχω και emotes. Μας βοηθάει τώρα αυτός. Το γαλάνια με τις handtricks. Τι είπες. Έχω emotes με τις handtricks, αυτό που ήταν με τις handtricks, θυμάσαι. Τι. Βρήκα μόβ σνάιπερ. Μου σνάιπερ. Κάμε Καλό είναι, πάλι. δεν ξέρω. Το άσο δεν είναι άδικο. Έφτασα γρήγορα εγώ. Πώς πάει το μομπίλ. Βρήκα πάει το μομπίλ. Άμα έρθω κι εγώ ποτέ. Δεν είναι κανείς άλλος. Έλα όμως δεν τρέχεις. Βρήκα. Τσάμπα πάει το μομπίλ. Τέλεια. Τσάμπα κιόλας. Ναι, δεν γνωρίζει, δεν το είχε κανείς. Πεθαίνω με 4 HP. Γιατί. Κάποιος είναι πίσω μου. Έρχομαι. Σβούρα. Ποιος είναι. Έλα κάτσε να πω. Ποιος είναι ρε, ποιος δεν πειράζει. Ποιος πειράζει τον ξάδερφό μου ρε. Έχω και τον ποτάκι να μας βοηθάει. Έλα χιλάρω λίγο. Δεν. Χιλάρω. Έλα. Έλα εδώ, πάρε αυτά. Να πάρω. Αυτό, ναι, έχω και παίρνω. Α, Εντάξει, φούλη με τώρα, φούλη με. όχι, μπλε τέτοια πάρε. Έχω. Α, μπλε, δεν έχω. Μπλε, πάρε μπλε. Thanks. Πάρε μπλε, εσύ να χιλιάρες δεν έχεις. Πάρε 2. Πάρε και αυτό εδώ πέρα που έχει. Τώρα. Θα μπει όχι. Θέλω να μπεις εσύ πρώτος. Για μπες. Όχι, Yo. στο οδηγείς, όχι. Στο δίπλα μπες. Μπες εσύ πρώτα. Κάτσε. Οπα! Το ξεφαντονίστηκε. Μπες. Μπες πρώτα εσύ για να πω εγώ μετά. Μπες γρήγορα. Α, μην πάμε. Το μποτάκι. Μαζί μας είναι, απλά θα έρχεται ξεχωριστά. Έρχεται γρήγορα, βλέπεις. Αυτό έρχεται γρήγορα, μπορεί να τη λέμε. Δηλαδή από εδώ, κοίτα. Batmobile. Κοίτα. Αυτό έρχεται γρήγορα. Α, το μποτάκι. Αυτό το είπα. Ελικόπτερο. Σε 10 λεπτά πρέπει να φύγω. Μάλλον το συνεχίζεις μόνος σου το τέτοιο. Εντάξει, δεν πειράζει. Ρε, εγώ χαιρετώ. Μη φύγεις. Είναι και 20 και μισή πρέπει να φύγω. Σιγά ρε, κάτσε 5 λεπτά ακόμη.
5 λεπτά μετά πρέπει να τρέχω. Σιγά. Έλα, όχι, εγώ φεύγω. Έλα, please, περίμενε λίγο. Please, Nida. Please, please. Γεια στον κόσμο, γεια. Please, please, περίμενε λίγο. Please, Nida. Περίμενε λίγο. Βρήκα. Όντως. Έλα, περίμενε. Πρέπει να... Φω. Ωραία, τα λέμε το απόγευμα, δεν ξέρω. Μάχας μου. Τα λέμε το απόγευμα. Adios, amigos. Το απόγευμα εντάξει, δεν θα τα πούμε τώρα στην κάμερα, μου πάρεις τηλέφωνο. Ναι, λοιπόν, Γεια. πες ένα για στην πες ένα για στο... Γεια σας. Λοιπόν, παιδιά, να συνεχίσουμε μόνοι μας. Τα λεφ, μπορώ να έρθω και με τα σπίτι σου. Θα σου πάρω. Εντάξει, οκ, δεν λέμε τώρα εδώ πέρα μπροστά. Γεια. Γεια! Πάει ο ξάδερφός μου. Πάμε τώρα, να συνεχίσουμε μόνοι μας. Λοιπόν. Το καλό με αυτό με το ποτάκι είναι ότι με βοηθάει λίγο. Μπες. Τώρα είμαι... και πάλι 2v2 είμαστε. Το ποτάκι δεν μετρείται τώρα για... Οπα, άτομα βρήκαμε. Πρωτοβόλα ποτάκι! Πρωτοβόλα ποτάκι! Κάλυψε με το αμάξι. Δέντονας! Βοήθεια, ποτάκι! Όχι, πήδανε το ποτάκι μου! Όχι! Ποιος το έκανε αυτό! Ποιος το έκανε εσύ! Ποιος από όλους το έκανε! Σκότωσαν το ποτάκι μου! Θέλει φτιάξιμο. Ποιος τέτοιο το ποτάκι μου! Ποιος σκότωσε το ποτάκι. Ένα χιλιάρο. Δεν είναι ένας. Μπορώ να σηκωθώ ρε γαμώ το κέρατο. Δεν. Πέθανε το ποτάκι μου ρε φίλε. Το σκότωσαν. Και εδώ κάτι. Παιδιά, αυτά είναι. Δεν έχω shield. Παιδιά, όντως δεν έχω shield. Τι θα κάνω. Πάω να σκοτώσω αυτό εκεί πέρα τον boss. Αναγκαστικά. Σνάπερ τώρα χρειάζεται. Τώρα με προκαλείς. Με προκαλείς τώρα. Με προκαλείς τώρα. Πάμε να με προκαλείς.
τέλεια. Παίρνουμε αυτό. Παίρνουμε και αυτό. Τέλεια, καλά είμαστε. Είμαστε καλά εδώ και εδώ. Παιδιά, δεν ξέρω πόση ώρα κάνω βίντεο. Το μεγαλύτερο μου βίντεο πες να είναι αυτό. Κάνω μισή ώρα ρε παιδιά βίντεο. Χριστός, θα είναι live ρε. Δεν ανέβει ποτέ. Εντάξει, θα ανέβει, απλά όχι τόσο... Όχι τόσο... Ας τόσο σαν φίλε από τόσο κοντά είμαι άχρηστος. Πόσο κόβει ρε! Πόσο δεν το έχω κόψει τίποτα ρε! Ω! Πολύ κόβει. Μπρο, αυτό κόβει πάρα πολύ. Πλακία είναι αυτή το όπλο. Δεν κόβει τίποτα. Δεν κόβει τίποτα. Τέλος πάντων. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Yeah, bye!